Πεσμένος εδώ, γιατί εδώ με ανέβουμε σήμερα, εντάξει. Ας το πάμε. Καλησπέρα! Καλησπέρα! Είστε καλά! Ναι! Σόφια. Όχι, γιατί τι πρόβλημα υπάρχει. Δεν γίνεται καλά, θα με βάσω εγώ. Έτσι δεν είναι. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Όπως καταλάβατε, είμαι ο Μπαχαλόβατος και μόλις άρχισα. Έρχομαι στο μπακάλι μου και βοηθάω να πάρω ένα μεροκάμα και δεν υπάρχουν λεφτά, δεν υπάρχει μία. Έκανα και μια βλακεία. Δάνεισα σε ένα φίλο μου 2.000 ευρώ να κάνει πλαστική στο πρόσωπο. Δεν πήρα πίσω τα λεφτά και τώρα δεν ξέρω για ποιο να ψάξω. Πάντως πρέπει να πω ότι είναι πολύ φοβερό αυτό το νέο πρόγραμμα δυνατίσματος που μας έχει επιβάλει η κυβέρνηση. Εσείς κύριε πρέπει να είστε σε άλλη χώρα. Λίγο έτσι παγανό διακοπές κάνετε στην Ελλάδα. Θα γυρίστε πίσω γνώρισης. Το λέω αυτό γιατί χθες έφτανα να βρω στον δρόμο ένα χοντρό να το ρωτήσω μια διεύθυνση. Ο χοντρός πουθενά. Ναι, γιατί εγώ μα θέλω να πάω κάπου και δεν ξέρω που είναι, ρωτάω χοντρό να μου πει, γιατί δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει. Αλλά οι χοντροί έχουν διαφορετικό τρόπο σκέψη με τους αδύνατους. Πρώτα για παράδειγμα, έναν αδύνατο να σου πει που είναι η Ελληναϊκός του. Θα σου πει. Θα πας ευθεία, πρώτο, δεύτερο, τρίτο θέμα θα κάνει δεξιά, μετά όλη ευθεία, μετά πάλι αριστερά, μετά στα 100 μέτρα πάλι δεξιά, μετά όλη ευθεία, αριστερά, τρέξε μου και κλείσεις. Ενώ να ρωτήσεις ένα χοντρό που είναι η Ελληναϊκός, θα σου πει, θα πας ευθεία. Στα 100 μέτρα έχει ένα κούλτι. Ότι είσαι ένα μαντώνο. Ευθεία στο βάθος είναι τα δέρμα πιναλίου. Θα κάνει τεξιά. Να το φυσικό θα ξεκάρει όλοι. Το βλέπω τον κύριο μας και δεν βάζει το κεφάλι να πω. Πιο πολύ μαζί. Δεν θα κάνετε εμείς συμφώνοι, αμέσως θα γίνει μόδα. Άσε κανένα και χωρίς να αφήσουν όλοι, όχι δεν καλά. Άστα να μεγαλώσει, κάτι άλλα πάνω. Για να φουσκωτώ στην τρίτη σειρά, όταν φουσκώσα το σπίτι εδώ απέναντι. Όποτε δεν ξαναφωνάξετε να κατέβα το φουσκώσιο. Δώσ' μου λίγο την περούκα τη φορές σου πάνω να δω. Έχετε μαλλί που τα δίνει ο Θεός όλα εκεί. Μιλάω και χαζεύεις. Μη χαζεύεις, δείχνει το μαλλιό μπροστά και δεν σε βλέπει. Έλεγα λοιπόν το θέμα είναι ότι δεν υπάρχουν λεφτά. Παρ' όλα αυτά τους βλέπεις όλους να κυκλοφορούν με κάτι ρούχα επώνυμα, να μύτεις όλοι οι άλλοι, να ντυθείς δεν μεγάλε. Αλλά πρέπει να πάρεις μάρκα, δεν κατάλαβα, να πάνε να σου σε μαγαζί με ρούχα Δευτέρας διαλογής. Όχι μεταχειρισμένα, ρούχα Δευτέρας διαλογής, τα οποία λένε ότι έχουν κάποιες μικρές ευτέλειες. Παραμύθι. Εγώ πήρα ένα σακάκι Δευτέρας διαλογής, το μόνο ελάττωμα που είχε είναι το ένα μανίκι, ήταν λίγο πιο κοντά από τα άλλα δύο. Μόνο με γύρισε. Τι λέμε δεν υπάρχουν λεφτά και βλέπεις σε κάθε σπίτι 2 και 3 αυτοκίνητα. Το έχετε προσέξει αυτό, τώρα από αυτοκίνητα θέλω να ενημερώσω τους άντρες κυρίους οδηγούς για μια κομπίνα που έχουν στήσει 2 κομμενάκια. Είναι στο φανάρι της τεράσσος όπως τρέχει από θυμόν. Είναι 2 πιτσιρίκες γύρω στα 18, ωραία μωρά. Με τα φοράνε κάτι μίνι, έτσι μίνι ότι είχε κομπίνη. Τι κάνουν αυτές, κάνουν το στόπ. Και σου ζητάνε να τις πας παρακάτω στην εθνική οδό στην όλα μίας. Τις βάζεις πίσω στην υποψία τους. Εκεί που πας οδάει και καλά κόβεις τώρα και έξω τον καθρέφτη. Αυτές οι δύο αρχίζουν πίσω μεταξύ τους και παλαμουκιάζονται. Ναι, ενώ η μία αρχίζει σε φυλάει εδώ πίσω στο ζουέρο και χαϊρεύει παντού. Αλλά τα λέει παντού. Ενώ οι άλλοι, χωρίς να το καταλάβεις, σου παίρνουν το πορτοφόλι. Το λέω αυτό να προσέχετε γιατί εμένα με ληστέψαν την περασμένη Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή. Σάββατο και Κυριακή και βρήκα. Ελεηνά, απλά. Του πραχειροκρινήσω και λατά, πούστη.
Το θέμα όμως είναι ότι δεν υπάρχουν λεφτά και εγώ με το ζόρι τα βγάζω πέρα. Είμαι και νιόπατρος. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Και στα δικά σας οι ελεύθεροι. Πώς? Η Βέρα. Δεν λες και δυνατά. Πώς ελεύθερος εδώ και ωραίος. Αμέσως καργώθηκε. Να λέμε πάλι καλά πέρα από την πλάκα, μια και το η κυρία, που βρέθηκε μια γυναίκα και με παντρεύτηκε. Γιατί γενικά με τις γυναίκες ήμουν πολύ δειλός και άτολμος και δεν ήξερα πολλά πράγματα από σεξ. Όχι, παλιά μιλάω, δεν μιλάω για τώρα. Κυκλοφορεί για μένα μια φήμη και όχι άδικα. Αλλά όντως παλιά δεν ήξερα πολλά πράγματα από σεξ. Θυμάμαι πρώτη κοπέλα, δούλευε σε έναν να πάρει. Όλη της οικογένεια δούλευε εκεί. Ένα βράδυ λείπαν οι γονείς στην επίγεια σκηνή της. Είχε μέσα κάτι ράφια γεμάτα από πάνω μέχρι κάτω με κουκλάκια. Κάναμε ό,τι κάναμε. Μόλις τελειώσαμε τη ρώτησα πόσο καλός ήμουν, μου λέει παρότι πες από το κάτω ράφι. Γενικά δεν είχα πολλές επιτυχίες με τις γυναίκες, γιατί μικρός ήμουν πολύ άσχημος. Όσο και να σας φαίνεται παράξενο, μικρός ήμουν πολύ άσχημος. Τώρα που ήθελα να ρωτήσω τι συνέβη ξαφνικά, πώς έγινε αυτή η μεταμόρφωση. Αλλά όντως ήμουν πολύ άσχημο μωρό. Αυτό το καρότσι μου είχε μπατζούρια. Και η μάνα μου δεν με στείλατε ποτέ, έλεγε ότι είχε πονοκέφαλο για να με αποφύγει. Δεν το πατέρα του πάντως, έχω βάλει φωτογραφίες σε άλλο παιδιό. Ήμουν πολύ ανασφαλής. Θυμάμαι γύρω στα 8 μου είχα ρωτήσει τη μάνα μου αν με είχαν υιοθετήσει και μου είπε ναι, αλλά σε φέρανε πίσω. Αλλά γιατί δεν έμοιαζε με κανέναν από την οικογένεια. Έμοιαζε λίγο με τη γιαγιά μου, γιατί μου είχα μαύρα μαλλιά και άσπρα δόντια, ενώ εκείνη είχε άσπρα μαλλιά και μαύρα δόντια. Γι' αυτό και νομίζω ότι το καλύτερο θάνατο που θα μπορούσε να έχει. Κάθισε στην καρέκλα, έκλεισε τα μάτια, κοιμήθηκε και δεν ξύπνησε ποτέ. Ο οδοντίατρος βέβαια τα έκανε πάνω του. Αλλά για παππούς μου, άντρας και καλός άνθρωπος, είναι σκληρό καλέδι, να φανταστείτε κάποιον με 50 τσιγάρα την ημέρα. Αλλά δεν πήγε από αυτό. Το μόνο που έπαθα από αυτό είναι ότι παράλυσε λίγο το δεξί του χέρι και τυφλώθηκε από τα αριστερό μάτι, όπως τα άλλα. Το θέμα όμως είναι, για να επανέλθω, ότι δεν υπάρχουν λεφτά και δεν είναι το πρόβλημα αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι επικρατεί ένα πάχαλο τριγύρω παντού. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει και δεν μπορεί να πει κανείς τίποτα. Αφού είναι ένα πάχαλο, βέβαια πριν από μια εβδομάδα έρθει εδώ στο μπακάλικο ένα κοφάλαλο, μου έδωσε μια ταμπελίτσα, αυτές που γράφουν πάνω βοηθήστε με ένα κοφάλο κτλ. Του λέω δεν μου λέει δεν κάνει, πόσα χρόνια είσαι κοφάλαλος, μου λέει το γράφει στην κάρτα. Ρωτάω χθες έναν τροφονό μου, του λέω μπορώ να παρκάρω εδώ, μου λέει όχι. Του λέω οι άλλοι γιατί έχουν παρκάρει, αυτοί δεν ρώτησα. Πάω πριν από μένα περίπου αργά το βράδυ προς τα ξημερώματα σε ένα μαγαζί να πάω, είχε απ' έξω μια ταμπέλα, ανοιχτά 24 ώρες. Με το που φτάνω βλέπω το μαγαζάτορο να κατεβάζει ρολά. Του λέω τι είναι ρε μεγάλη, μου λέει κλείσανε. Δεν τι κλείσατε, δεν ταμπέλα λέει ανοιχτά 24 ώρες. Ναι, αλλά όχι μόνο κομπάνια. Τους άκου βγάλει άκρη.